Απόψε είναι μια βραδιά που οι νέοι στο Δήμο Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης παίζουν μπάλα με τον Μάριο Πλεμπέση Μάραντο. Είναι ο νεότερος υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο ψηφοδέλτιο του επόμενου πάλι δημάρχου, του Γρηγόρη Κωνσταντέλου, ο οποίος θα είναι σε λίγο μαζί μας. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Οι νέοι πρέπει να εκπροσωπούνται. Όλοι οι άνθρωποι πρέπει να εκπροσωπούνται στο Δήμο μας, στην περιφέρεια, κατά πάσα πιθανότητα και στην κυβέρνηση θα πρέπει να εκπροσωπούνται οι νέοι άνθρωποι. Από εκεί και πέρα, εγώ είμαι εδώ και θέλω να πιστεύω ότι μπορώ να σας εγγυηθώ ότι θα δώσω το 100% των δυνατοτήτων μου και παραπάνω για να μπορώ να εκπροσωπήσω τους νέους και τις νέες στην δημοτική μας αρχή. Πρέπει οι νέοι να έχουμε φωνή, πρέπει να έχουμε πυγμή και πρέπει να ξέρουν ότι είμαστε εδώ, είμαστε δυνατοί και θέλουμε να εκπροσωπούμαστε. Θεωρώ ότι είναι χρέος του καθένα και πόσο μάλλον σε τέτοιες δύσκολες στιγμές που περνάμε αυτή την περίοδο να συμμετέχουμε στα κοινά. Η εκπροσώπηση όμως σημαίνει ότι έχω ένα πρόβλημα, βρίσκω το Μάριο και γιατί βρίσκω το Μάριο. Βρίσκω το Μάριο γιατί έχει όρεξη, έχει το τηλέφωνο του, μιλάει με όλους τους ανθρώπους και θα μεταφέρει το πρόβλημα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ο Μάριος είναι ένας νέος άνθρωπος ο οποίος φέρνει νέες και φρέσκες ιδέες. Έχω την τύχη να γνωρίζω τον Μάριο από τότε που ξεκίνησε να περπατάει. Και αυτόν και την οικογένειά του. Και γνωρίζω ότι είναι ένας πολύ ποιοτικός άνθρωπος, με αρχές, ορμητικός όσο χρειάζεται και ήταν ένας από τους ανθρώπους, από τα παιδιά τα οποία από την αρχή που στείναμε το συνδυασμό μας απευθύνθηκα στον ίδιον για να τον ψήσω εντός εισαγωγικών να κατέβει στις εκλογές αυτές. Εγώ τον κατέβασα. Τη δικιά μου δουλειά την έκανα. Τώρα δουλειά δική σας είναι να τον εκλέξετε.